Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε σούβλες. Μαζέψτε την παρέα σας. Γύρος χοιρινός για σήμερα και είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Κι εγώ ο Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές αλλά και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Ακολουθήστε μας στο κανάλι μας πατώντας εγγραφή και κάντε κλικ στο καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Ελάτε και στο Facebook στην ομάδα του Grill Philosophy, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψίστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σας περιμένουμε. Συνεργάτης και φίλος, ο Γιώργος Καραγιάννης. Γεια σας καλοί μου φίλοι και φίλες. Σας στέλνω τις ευχές μου για νόστιμα ψησίματα εδώ από το φιλόξενο χώρο του Brothers στον Κορυδαλό και εύχομαι σε όλους σας καλά σας ψησίματα. Καλά μας ψησίματα. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Δική του λοιπόν και αυτή η συνταγή για γύρο και πάμε να την δούμε βήμα-βήμα γιατί έχει διαδικασία που θα κρατήσει πάνω από 12 ώρες και ελάτε να την κάνουμε με κάθε λεπτομέρεια για να πετύχουμε το άριστο αποτέλεσμα. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Λοιπόν, σήμερα έχουμε μπόλικο πράγμα, είναι σχεδόν 3 κιλά. Μπόλικο έχουμε παρέα, δεν έχουμε σήμερα. Μεγάλη πίκρα. Αυτό είναι το θέμα. Όσες φορές έχουμε κάνει γύρο, είχαμε παρέα, μεγάλη παρέα. Αυτή τη φορά θα είναι η μόνη φορά ίσως που θα ψήσουμε ένα γύρο και δεν θα έχουμε παρέα. Το κάνουμε μόνο και μόνο για να σας το δείξουμε. Είναι οι συνθήκες τέτοιες που δεν μπορούμε να μαζευόμαστε πολλά άτομα. Παρ' όλα αυτά είναι μια πάρα πολύ καλή συνταγή, κρατήστε την και να την δοκιμάσετε όταν θα έχετε παρέα. Λοιπόν, δεν θα έχουμε και τσίπουρα σήμερα. Τι σχέση έχει το τσίπουρο με το... Έχει σχέση, γιατί αυτό το μαρινάρισμα θα το κάνουμε σήμερα, την πρώτη φάση δηλαδή, και μετά θα σας αφήσουμε και θα το πούμε την επόμενη μέρα. Το πιούμε το μισό τσίπουρο τώρα, κοιτάμε ψάματα. Το κάνουμε. Χαλάμε χατήρια. Θα ετοιμάσω εγώ λίγο. Να πας να ετοιμάσεις εσύ για να πω εγώ κάποια πράγματα εδώ στα παιδιά. Πρώτα θα σας πω 2 λόγια για το κρέας, το χοιρινό. Έχουμε φιλιταρισμένο κρέας από μπούτι, είναι 1600 γραμμάρια, και φιλεταρισμένο κρέας από πανσέτα, αυτό είναι 1200 γραμμάρια. Είναι μια καλή αναλογία, έχει λιπάκι, θα προτιμούσα να έχει περισσότερο, αλλά θα δείτε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, η πρώτη φάση έχει να κάνει με το βάπτισμα του κρέατος μέσα σε αλατόνερο για 18 με 24 ώρες. Θα χρησιμοποιήσουμε 2 λίτρα νερό, πιστεύω ότι θα φτάσει γιατί θέλουμε να σκεπάζει και αν δεν φτάσει θα προσθέσουμε. 2 λίτρα νερό και στα 2 λίτρα νερό θα βάλουμε 120 γραμμάρια καλό θαλασσινό αλάτι. Κάνουμε μια άλμη δηλαδή 6%. Και ανακατεύουμε για να λιώσει καλά το αλάτι. Μέσα εδώ θα ρίξουμε και ένα κρασοπότηρο ξύδι. Θέλουμε να το καταλαβαίνουμε λίγο το ξύδι μέσα στο νερό και το ανακατεύουμε να λιώσει και μετά θα βάλουμε το κρέας. Ώσπου να αρχίσει να λιώνει σιγά σιγά το αλάτι, εγώ θα σας πω 2 πράγματα για τα μπαχαρικά που θα χρησιμοποιήσουμε, αλλά όχι τώρα, στην επόμενη φάση. Αλλά εγώ θα τα προετοιμάσω από τώρα για να σας τα δείξω κιόλας. Λοιπόν, τα μπαχαρικά που θα χρησιμοποιήσουμε. Είναι το πιπέρι. Για περίπου 3 κιλά που είναι αυτός ο γύρος θα θέλουμε 6 γραμμάρια πιπέρι. Σε κόκκους και θα το στουμπίσουμε εδώ στο γουδί για να γίνει σκόνη και να βγάλει όλο το άρωμα. Και μετά θα σας δείξουμε τι άλλο θα προσθέσουμε εδώ πέρα μέσα. Μετά από ένα καλό χτύπημα το έχουμε κάνει σκόνη και θα προσθέσουμε τα υπόλοιπα. 9 γραμμάρια μπούκοβο γλυκό. 2 γραμμάρια ρίγανη. Μισό γραμμάριο θρούμπι.
και μισό γραμμάριο θυμάρι. Τα χτυπάμε και αυτά, περισσότερο για να ανακατευθούν όλα μαζί και να βγάλουν αρώματα. Αλάτι, όπως είπαμε, δεν θα βάλουμε εδώ, αλλά θα βάλουμε εκεί στο νερό, στην άλμη, από εκεί θα αλατίσουμε το κρέας. Με αυτά εδώ τα μπαχαρικά θα το αρωματίσουμε. Και έχουμε και άλλα πράγματα να προσθέσουμε, αλλά αυτά θα τα προσθέσουμε την επόμενη μέρα. Είμαστε έτοιμοι, το φυλάω σε ένα βαζάκι για αύριο. Λοιπόν, και πάμε τώρα να σας δείξω τι θα κάνει με το κρέας. Αφού έχει ετοιμαστεί η άλμη, έχει λιώσει τελείως το αλάτι δηλαδή, ήρθε η ώρα να κάνουμε την εμβάπτιση. Βάζουμε το κρέας μέσα στο νερό. Το νερό πρέπει να σκεπάζει το κρέας. 2 λίτρα που έβαλα εγώ εδώ φαίνεται ότι είναι αρκετό. Το βλέπετε, πρέπει να είναι έτσι σε αυτή τη φάση. Και τώρα απλά το σκεπάζουμε και το αφήνουμε στο ψυγείο για 24 ώρες, 18 με 24 ώρες. Λοιπόν, τα τσίπουρα. Περιμένω. Έχουμε κι άλλα να σας δείξουμε αύριο, έχει και άλλη διαδικασία. Έχουμε αυτά. Μισό δεν είπαμε. Ποιο μισό. Καλά. Λοιπόν. Άντε μισό. Μισό με το γεμίσει. Άντε γεια μας. Άντε στην υγεία μας. Στην υγεία σας, καλή μας φίλη. Στην υγεία σας. Αύριο η συνέχεια. Μετά από 24 ώρες περίπου, μέσα στην άλμη, με το ξυδάκι, το κρέας παίρνει αυτή τη μορφή και αυτός είναι ο στόχος. Να γίνει λευκό. Ασπρίζει. Έχει αλατιστεί κατάλληλα και τώρα ήρθε η ώρα να το αρωματίσουμε. Τι έχουμε για τη συνέχεια? Έχουμε ξύσμα από ένα μεγάλο λεμόνι ή αλλιώς 2 κουταλιές του γλυκού γεμάτες. Έχουμε μουστάρδα απαλή, 1 κουταλιά της σούπας για όλο αυτό και έχουμε και τα μπαχαρικά τα οποία τα ετοιμάσαμε χτες. Λοιπόν, όλα αυτά και φυσικά δεν θα λείψει το ηλιέλαιο. Βάζουμε ηλιέλαιο γιατί είναι ένα λάδι που θα μας δώσει τη λιπαρότητα που θέλουμε, αλλά δεν έχει καθόλου οσμή και γεύση. Δεν θέλουμε λοιπόν τη γεύση ή την οσμή από οποιοδήποτε λάδι. Γι' αυτό και χρησιμοποιούμε στα περισσότερα μαριναρίσματα, εκτός εξαιρέσεων, ηλιέλαιο. Λοιπόν, πάμε τώρα να τα ετοιμάσουμε αυτά σιγά σιγά. Θα ξεκινήσω πρώτα από το ξύσμα λεμονιού. Θα προσπαθήσω να το βάλω όσο το δυνατόν πιο ομοιόμορφα γίνεται μέσα στη μάζα του κρέατος. Θα το ανακατέψουμε βέβαια όσο μπορούμε καλύτερα. Όσο χωμερίζει το λεμονάκι. Θα δώσει ιδιαίτερο άρωμα στο γύρο μας. Θα κάνουμε και μία τούμπα όλα μαζί. Και τώρα ήρθε η ώρα για το μείγμα που ετοιμάσαμε. Το αδειάζουμε εδώ σε ένα πιατάκι να μπορούμε να το παίρνουμε πιο εύκολα. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε. Όπως κάνω πάντα με τους κυμάδες και τα κρεατικά μου. Προσθέτω και ανακατεύω. Εδώ καλύτερα είναι να τα γυρίσω μια φορά τούμπα και μετά να τα ανακατέψω όλα μαζί. Ξέχασα να σας πω πως το κρέας το βγάζετε μερικά λεπτά πριν από την άλμη και το στραγγίζετε καλά. Να μην έχει δηλαδή καθόλου υγρασία αν είναι δυνατόν. Αφήστε το σε ένα τρυπητό, γυρίστε το 1-2 φορές από τη μία και από την άλλη πλευρά και θα στραγγίξει. Κάνουμε ένα μασάζ καλό και τώρα πάμε για τη μουστάρδα. Απαλή μουστάρδα, 1 κουταλιά όπως είπαμε της σούπας για όλο το γύρο μας που είναι περίπου 3 κιλά. Λοιπόν, αφού κάνετε ένα καλό ανακάτεμα, ήρθε η ώρα για το ηλιέλαιο. Θα χρειαστείτε περίπου 200 ml ηλιέλαιο, ίσως λιγότερο, ίσως λίγο περισσότερο. Θα το δούμε τώρα εδώ στην πράξη. Εξάλλου όταν πάρετε να φτιάξετε το γύρο, το λάδι θα μείνει εδώ στο σκεύος.
και θα στραγγίσει. Θα κρατήσει το κρέας δηλαδή όσο χρειάζεται. Και 150 ml καλά είναι. Εγώ όμως θα το βάλω όλο, 200 ml. Τελειώσαμε με το ανακάτεμα. Έχουν πάει όλα τα υλικά όμορφα παντού. Θα το αφήσουμε 1-2 ώρες έτσι και μετά θα σας δείξω πώς θα το σουβλήσουμε και πώς θα το περάσουμε σε αυτή την ειδική σούβλα εδώ πέρα για να ψήσουμε το γύρο μας. Λοιπόν, όση ώρα θα περιμένουμε εδώ πέρα, πάμε για τη δεύτερη δόση. Έτοιμα τα τσιπουράκια για τη δεύτερη δόση του τσιπουράκι. Τι έφτιαξε τώρα στη δεύτερη δόση. Να φέρει και τα άλλα. Τι άλλο. Δεν θα έχω κάνει μια άλλα. Α, δεν τα μοίρασες καλά. Τι με το χορταρικά θα το βγάλουμε τώρα. Μόνο εγώ από εμάς είναι. Τι έχω πάρει. Ότι πρέπει ήταν τώρα και γουλατσό, 11 και. Πάει τώρα εκεί και μην μιλάς. Άντε, γεια μας. Στην υγεία σας. Πω από τσίπρο τώρα μιλάω. Τι μόνο εγώ θα λέω ότι είναι λίγο, να πεις και εσύ μια φορά στη γλυκά. Εγώ πάει. Λοιπόν, τώρα ήρθε η ώρα για να σας δείξουμε πώς θα το σουβλήσετε. Έχουμε βάλει το ειδικό καλάθι εκεί πέρα με τα κάρβουνα και είναι έτοιμο για να το ανάψουμε. Η σούβλα μας, όπως βλέπετε, είναι ειδική, έχει εγκοπές, 2-3 εγκοπές εδώ πέρα ανάλογα με το πόσο ύψος θα πάει ο γύρος, για να σφινώσουμε το επόμενο πιατάκι δηλαδή. Θα σας το δείξω. Και ξεκινάμε. Ξεκινήστε από ένα λιπαρό κομμάτι. Κοιτάξτε να κάνετε όσο το δυνατόν πιο ομοιόμορφη κατανομή των κομματιών. Αν είναι μεγάλα τα κομμάτια, μπορείτε να τα διπλώσετε έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο και να τα σουβλήσετε και τα δύο μαζί. Σε κάποια φάση θα κόψουμε λίγο τις άκρες, θα σας δείξουμε πώς. Να βρούμε ένα πιο λιπαρό κομμάτι, αυτό εδώ. Μπορούμε να τα διπλώνουμε και έτσι, όπως βολεύει, για να κρατήσουμε το σχήμα του γύρου. Εδώ σε αυτό το σημείο τώρα, με ένα μαχαιράκι, μπορούμε να κόβουμε τις άκρες. Αυτά τα κομμάτια θα τα κρατήσουμε για να τα βάλουμε εδώ, από πάνω, εσωτερικά έτσι. Και έτσι σιγά σιγά θα δώσουμε ένα κυλινδρικό σχήμα στο γύρο. Ό,τι περισσεύει εδώ, βλέπετε, το δείχνω για να φαίνεται στην κάμερα, κοντινό, το κόβουμε. Το τρυπάμε στην άκρη για να πάει έτσι εξωτερικά. Βλέπετε, το κόψουμε και από εδώ. Βάζουμε τώρα ακόμα ένα κομμάτι και προχωράμε. Και συνεχίζουμε κατά αυτόν τον τρόπο, κόβοντας για να διαμορφώσουμε το σχήμα και προσθέτοντας. Έχουμε τελειώσει με το γύρο μας και τώρα μένει να τον σφίξουμε εδώ. Εδώ χρειάζομαι βοήθεια. Πάτε στο δεύτερο τώρα. Καλά είναι να είναι πάρα πολύ συμπιεσμένος, όπως είναι εδώ τώρα. Και τώρα καλό είναι να τον βάλουμε μια μεμβράνια απ' έξω, να το σφίξουμε καλά και έτσι να πάει στο ψυγείο για να καθίσει όση ώρα θα χρειαστεί να ανάψουμε τα κάρβουνα, αλλά θα μπορούσατε και αμέσως μετά το μαρινάρισμα να τον τυλίξετε με μεμβράνια, φέρε εδώ να το τυλίξουμε Ανδρέα, και να μαριναριστεί εδώ. Για 12, για 24 ώρες, όση ώρα θέλετε μέχρι να το ψήσετε. Εμείς ώσπου να ανάψουν τα κάρβουνα θα τον βάλουμε στο ψυγείο. Ορίστε, έτοιμο. Σε λίγο η συνέχεια.
Ανάψαμε τα κάρβουνα στο ειδικό καλάθι. Σε 25 λεπτά θα είναι έτοιμα. Όπως βλέπετε, τα προσανάματα τα βάλουμε στην κορυφή και όχι στον πάτο. Γιατί το κάρβουνο ανάβει ανάποδα από πάνω προς τα κάτω. Ήρθε η ώρα. Στην αρχή τον βάζουμε λίγο πιο μακριά, περίπου 4 δάχτυλα, ώσπου να αρχίσει να αλλάζει χρώμα. Μετά θα πάμε σχεδόν σε απόσταση αναπνοής. Τώρα θα χρειαστεί περίπου 1 ώρα, ίσως και παραπάνω, για να αρχίσουμε να κάνουμε το πρώτο κόψιμο ξάκρισμα. Εγώ κράτησα λίγο όμως, για πιο νωρίς. Εσύ έβαλες εδώ πέρα βλέπω. Απ' την άλλη μεριά μπορούμε να ψήσουμε κανένα κοντοσουβλάκι, κανένα λουκάνικο, για αυτούς που δεν κρατιούνται. Όταν πέσει το κάρβουνο, συμπληρώνουμε. Βλέπετε, για λίγη ώρα που κάθισε στο ψυγείο, έμεινε συμπαγής στη θέση του. Έχουμε κάρβουνο που εκπέμπει μεγάλη θερμότητα και θα δούμε τώρα σε πόση ώρα περίπου θα χρειαστεί να κάνουμε το πρώτο κόψιμο ξάκρισμα. Το έχουμε 5 λεπτά στη φωτιά, θα το αφήσουμε κάνα 10 λεπτό ακόμα και θα πλησιάσουμε πιο κοντά στα κάρβουνα, μόλις αρχίσει να αλλάζει χρώμα. Το κουντοσουβλάκι μας εδώ που είναι πιο μικρό, την ακούει πιο εύκολα τη φωτιά. Θα είναι πολύ σύντομα έτοιμο για να πάρουμε ένα μεζέ. Μετά από 1 τέταρτο περίπου, πλησιάσαμε το γύρο πάρα πολύ κοντά στη φωτιά. Βλέπετε, είναι σε απόσταση αναπνοής. Έτσι πρέπει. Δεν θέλουμε να βράσουμε το γύρο μέσα, θέλουμε να τον ψήσουμε γρήγορα απ' έξω. Γι' αυτό ψήνουμε και κόβουμε. Να πάμε και αυτό τώρα πιο κοντά, για να γίνει πιο γρήγορα, γιατί αρχίσαν και μας τρέχουν τα σάλια. Το καλό με το καλάθι είναι πως μπορείτε να συμπληρώνετε συνέχεια κάρβουνα από την πάνω πλευρά και εδώ να ψήνετε. Επειδή τα κάρβουνα είναι πιο πάνω από την επιφάνεια του γύρου, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ωραία εικόνα να βλέπεις το γύρο να περιστρέφεται. Βλέπετε ότι κομματάκι προεξέχει, αρπάζει. Και αυτό το νόημα έχει το πρώτο κόψιμο, να κόψουμε αυτές τις άκρες. Μετά από 1 ώρα και 1 τέταρτο θα κάνουμε το πρώτο κόψιμο ξάκρισμα, όπου δηλαδή θα κόψουμε όπου έχει ψηθεί. Και θα βάλουμε τον γύρο να συνεχίσει να ψήνεται. Το πρώτο κόψιμο αργεί να γίνει, τα επόμενα είναι πολύ πιο σύντομα. Όπως σας είπα, μετά από 1 ώρα και 1 τέταρτο είμαστε έτοιμοι να κάνουμε το πρώτο κόψιμο ξάκρισμα. Βγάζουμε το γύρο σε αυτή την ειδική βάση που έχουμε φτιάξει για το κόψιμο και το στήσιμο του, χρησιμεύει και για τα δύο δηλαδή, και κόβουμε περισσότερο να τον ισιάξουμε, να κόψουμε τις άκρες και ό,τι είναι ψημένο. Το επόμενο κόψιμο θα είναι κανονικό κόψιμο. Όταν θα έχουν φύγει αυτές οι άκρες του κρέατος, οι μύτες, και ο γύρος μας θα πάρει το τελικό του κυλινδρικό σχήμα. Θα σας δείξουμε και πώς σερβιριζότανε παλιά ο πίτα γύρος και πώς η μερίδα γύρος. Μείνετε μαζί μας για να δείτε τη συνέχεια. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να ξαναβάλουμε το γύρο μας πάνω στα κάρβουνα. Μάλλον δίπλα στα κάρβουνα. Και το ψήσιμο συνεχίζεται για να πάμε στο επόμενο κυρίως κόψιμο. Θα συμπληρώσουμε και λίγα κάρβουνα τώρα σε λίγο. Τώρα υπολογίζω ότι το επόμενο κόψιμο θα το κάνουμε σε 6-7 λεπτά. Εδώ πάνω από τα κάρβουνα, πάνω σε 2 λάμες ακουμπισμένοι, θα ψήσουμε μία-μία τις πιτούλες για να σερβίρουμε το γύρο, το χοιρινό με την πίτα. Και θα σας δείξουμε πώς σερβίρονταν παλιά και πώς πρέπει κανονικά να σερβίρεται ο παραδοσιακός γύρος χοιρινός με πίτα. Είμαστε έτοιμοι για το δεύτερο κόψιμο, το κυρίως κόψιμο. Για μας αυτό είναι το σωστό χρώμα που πρέπει να κουπεί ο γύρος. Αν τον θέλετε πιο ξηροψημένο, αφήνετε λίγο ακόμα. Αυτό είναι καλύτερο όμως το χρώμα, να μην είναι στεγνό, να είναι χρυσαφί το χρώμα του.
Πάμε να κόψουμε. Οπα! Έτοιμο. Έτοιμο λοιπόν. Για να δω. Έτοιμο. Μας κοβολάει. Δεν έχω την παρδάλα σήμερα εδώ και κόβω με το μαχαίρι του γύρου. Αυτό είναι το μαχαίρι του γύρου το κανονικό. Απλά με την παρδάλα έχουμε φετίχ. Λοιπόν, ωραίο, Τώρα θα σας... Το ζουμερό, ναι. Θα σας δείξει ο Ανδρέας πώς γινόταν ο γύρος παλιά. Περίπου όπως και σήμερα δηλαδή. Και εδώ θα πρέπει να πω κάτι, ότι ο χοιρινός γύρος είναι καθαρά ελληνικός γύρος, είναι παραδοσιακός ελληνικός γύρος. Από τότε που απογορεύτηκε στην Ελλάδα το ντονέρ, οι επαγγελματίες φτιάξαν αυτόν εδώ το γύρο, το χοιρινό. Γιατί απογορεύτηκε το ντονέρ, είναι μεγάλη ιστορία, δεν είναι ώρα να τα πούμε. Και πάμε για να συνεχίσουμε το ψήσιμο. Επί το έργο. Παραδοσιακά, λοιπόν, ο χοιρινός γύρος σερβίρονταν με τζατζικάκι, συνταγή δικιά μας, του πατέρα μας δηλαδή που έχει το ουζερί για τζατζίκι, παραδοσιακό, θα βρείτε στο παραπάνω link. Έμπαινε λοιπόν τζατζικάκι, κρέας μετά, μπόλικο, και τελείωνε με κρεμμυδάκι και ντοματούλα. Βλέπετε δεν έχουμε βάλει πατάτες, δεν υπήρχαν πατάτες στην αρχή του παραδοσιακού ελληνικού γύρου. Οι πατάτες μπήκαν πολύ μετά για να φορτάσουμε. Και οι πατάτες είναι αυτές που μας φουσκώνουν. Αυτός είναι πραγματικά ο γύρος. Έτσι γίνεται. Συνήθως με επιτρέψει ένα... Πάει τα. Πάει Εσύ τον έβγαινες. Εγώ που δώσεις εκεί. Και έξω άλλο. Όλο αυτό το μπουκέτο είναι ισορροπημένο. Γι' αυτό ο γύρος πρέπει να έχει δυνατή γεύση, να είναι δυνατό στο αλάτι και στα μπαχαρικά, γιατί πρέπει να εξισορροπήσει το κρεμμύδι, την ντομάτα και το τζατζίκι και την πίτα. Έτσι είναι πραγματικά ο γύρος, παιδιά. Και θα σας δείξουμε στο επόμενο πλάνο πώς σερβίρεται και μερίδα γύρος. Παραγωγή στην κατανάλωση. Τέλειωσε, Είδες. Πολύ γεύση. μπουκέτο που έχει. Η πατάτα είναι φάουλο στο γύρο, παιδιά. Μεγάλο φάουλο. Και έτσι ακριβώς σερβίρεται ο γύρος μερίδα στο πιάτο με τζατζικάκι, ντοματούλα, κρεμμυδάκι. Μπορεί να πάει και λίγο κρεμμυδάκι από πάνω. Έτσι. Αυτό. Αυτά είναι. Κρασάκι θα βάλουμε. Θα βάλουμε κάτι να δοκιμάσουμε. Να δοκιμάσουμε. Τέλειο. Εξαιρετικός γύρος, παιδιά. Όπως παλιά. Όλες αυτές οι συνταγές του γύρου που σας έχουμε δώσει, γιατί έχουμε δώσει αρκετές συνταγές με γύρο χοιρινό, είναι παλιές παραδοσιακές συνταγές που τις χρησιμοποιούσαν παλιά οι επαγγελματίες. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον φίλο μας τον Γιώργο τον Καραγιάννη για αυτή την υπέροχη συνταγή. Ευχαριστούμε πολύ, Γιώργη. Στην υγειά σας. Στην υγεία σας. Στην υγειά μας, Στην αδερφέ. υγεία μας. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα.